Γράφει. Γεια, είμαι ο Νίκος. Λοιπόν, είμαι gamer. Μερικοί ξέρετε το κανάλι μου, Coffee Νίκος. Αρχίδια, κανείς δεν το ξέρει. Θα το μάθετε τώρα. Πηγαίνετε, κάντε subscribe. Όχι πλάκα, κάνω με δεν σας αρέσει πουτσα μου, μην κάνετε subscribe. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο vlog. Κάνω κυρίως live streams. Αλλά λέω να αρχίσω και το YouTubing κομμάτι, γιατί με τα live streams δεν πάει μπροστά το πράγμα, δεν βλέπει κανείς, παιδιά. Και όχι ότι με ενδιαφέρει, όχι ότι με ενδιαφέρουν τα views, αλλά γουστάρω, παιδί μου, να υπάρχει έτσι παρέα, you know. Οπότε, αυτό είναι το πρώτο βίντεο στο YouTube. Ναι, ξέρω, είναι vlog και είναι μαλακία να κάνεις βίντεο πρώτο σε κανάλι vlog, αλλά υπάρχουν και άλλα 3 βίντεο στο κανάλι, τα οποία είναι από live streams. Λοιπόν, κάνω φορμάτ από τον υπολογιστή μου, τα είχε παίξει. Ήταν για να κάνω live stream σήμερα. Αρχίδια. Οπότε είπα να βγάλω αυτό, γιατί βαριέμαι να περιμένω. Μόνος. Αυτό. Yeah. Και, λοιπόν, θέλω την γνώμη σας αρχικά. Μου χάλασε η κάμερα. Μου. Θα την αλλάξω. Ένα αυτό. 2. Αρχικά ποια κάμερα να πάρω. Ποια είναι καλή και ποια λέει για live streams, βίντεο και τα σχετικά. Με ενδιαφέρει να ακούσω τη γνώμη σας. Μετά, έχω ψάξει αρκετά στο ίντερνετ και στο YouTube και στο Twitch και τα σχετικά, και δεν έχω βρει πουθενά Έλληνες να κάνουν βίντεο ή live streams με το Max Payne 3 κυρίως. Οπότε σκέφτηκα να αρχίσω να λειτουργώ το κανάλι μου στο YouTube με το Max Payne 3. Αυτό. Πείτε μου αν λέει το Max Payne 3, δεν το έχω δει καθόλου, δεν έχω δει τίποτα πάνω σε αυτό για να μην κάνω spoil τον εαυτό μου και ξενερώσω τη ζωή μου. Οπότε να βλέπετε και κάτι, μια τελείως φυσιολογική αντίδραση από εμένα. Οπότε ναι, αυτό, θέλω μια γνώμη για το Max Payne 3 ή οποιοδήποτε Max Payne, ή να μου πείτε εσείς κάποιο παιχνίδι το οποίο θα θέλατε και θα γουστάρατε να δείτε στο YouTube ή και στο Twitch, γιατί κυρίως live stream είπαμε, το είπαμε αυτό, μην ξεχνιόμαστε. Και τι άλλο, ναι, είμαι κυρίως racing game κανάλι, μου αρέσουν τα racing, οδηγάω απέσια, δεν πειράζει, τείχο πάω, μην με πετύχουν. Αυτό. Λοιπόν, πρόγραμμα, είχα πει ότι θα βγάλω πρόγραμμα σε ένα μου βίντεο στο τέτοιο. Όχι βίντεο, σε ένα live stream που έγινε βίντεο στο YouTube. Και ακόμα το πρόγραμμα δεν είναι αρκετά σταθερό λόγω υποχρεώσεων, λόγω της σχολής μου αρχικά, γιατί είμαι φοιτητής και οι φοιτητές θεωρητικά έχουν πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο, αλλά εγώ δεν έχω, γιατί γαμώτο. Οπότε θα γίνει ένα πρόγραμμα. Λογικά θα είναι 2 με 3 μέρες την εβδομάδα live stream και 1 με 2 βίντεο κάθε εβδομάδα, ξέρω εγώ, στο YouTube. Αυτό. Πείτε μου ξανά μια κάμερα που θα γουστάρατε, που πιστεύετε ότι είναι καλή, όχι που θα γουστάρατε, που είναι καλή για να την αγοράσω, να κάνω σωστά τη δουλειά μου. Μην μου πείτε καμία εξωφρενική 100 ευρώ, μείνετε λίγο σε budget τιμές, μην το γάμισετε το θέμα. Και ένα παιχνίδι που θα γουστάρατε να δείτε σε ένα ελληνικό κανάλι με commentary ελληνικό και τα σχετικά. Εγώ σας είπα το Max Payne 3, μπορεί και το Ori, μου αρέσει και το Ori, γαμάει το Ori. Η μικρή άσπρη μαλακή, αλλά έχω φάει και το spoil από μόνος μου, γιατί το έχω λιώσει στα βίντεο στο YouTube και τα σχετικά. Οπότε δεν ξέρω αν παίζει να το κάνω αυτό. Σε 9 δευτερόλεπτα θα είναι έτοιμο το PC μου. Λοιπόν, και έχω μερικές ιδέες για vlog. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ πρόχειρο vlog που κάθομαι και μιλάω μόνος μου σαν το χαζό, γιατί γουστάρω να μιλάω μόνος μου, ψυχολογικά, πολλά, πάρα πολλά. Αν έχετε κι εσείς, μείνετε. Αν σας αρέσει ο καφές, μείνετε. Αν δεν σας αρέσει, ξέρω εγώ, μείνετε. Λοιπόν, και μία ιδέα είναι για τέτοιο. Να κάνω συνθέσεις υπολογιστών με κάποιες συγκεκριμένες τιμές.
σπουδάζω αυτό το κομμάτι, αυτό το υπολογιστικό κομμάτι. Είμαι προγραμματιστής, σπουδάζω προγραμματισμό και αυτό. Οπότε θα είναι κάτι πολύ εύκολο για μένα και δεν θα μου πάρει ούτε ώρες αρκετές, ούτε κούραση και με διασκεδάζει να το κάνω. Οπότε βασικά δεν θα δείτε τίποτα που δεν με διασκεδάζει. Οπότε εφόσον με διασκεδάζει σκέφτομαι να το κάνω και πιστεύω ότι λέει, γιατί πολλοί βλέπω σε διάφορες σελίδες στο Facebook ότι ψάχνετε λίγο το κομμάτι hardware και δεν ξέρετε πολύ και ρωτάτε πράγματα. Οπότε θα ήταν μια καλή φάση να μπορώ να βοηθήσω τον κόσμο, τον πολύ που θα με δει. Μαμά, γεια! Είμαι στο YouTube. Ναι. Και Αυτά. Πάω να τελειώσω τον υπολογιστή μου. Εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, εσύ. Γεια σου. Αν σ' αρέσει ο καφές, thumbs up. Αν δεν σ' αρέσει, πλάκα κάνω. Αν μας αρέσει το βίντεο έτσι, άμα δεν σ' αρέσει έτσι, you know. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.